Το The Transparent Apartment βρίσκεται σε διατηρηταίο κτίριο του 1930 στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Πρόκειται για ένα σύγχρονο διαμέρισμα που ανασχεδιάστηκε από τους Urban Soul Project το 2019 σε μια αναδιοργάνωση της εσωτερικής του δομής με τη χρήση νέων υλικών. Η τυπολογία της κάτοψης εμφανίζει τη μοναδικότητα ενός διαμερίσματος, στο οποίο μπορεί να κινηθεί κανείς κυκλικά γύρω από το κέντρο του. Οι χώροι στην όψη του δρόμου έχουν διανοιχτεί έτσι ώστε να ενοποιηθούν σε ένα νοητό τετράγωνο χώρο. Καθιστικό, χώρος φαγητού, master bedroom και master WC είναι σε συνέχεια, με το WC να χωρίζεται με σταθερό ιαλοπέτασμα, έχοντας οπτική προς το καθιστικό. Το master bedroom χωρίζεται και αυτό με κινητό ιαλοπέτασμα. Η κεντρική επιφάνεια του WC έχει σχεδιαστεί με πράσινο μάρμαρο τίνου, το οποίο περνάει και μέσα στο ντους και στο δάπεδό του. Μία κουρτίνα δίνει τη δυνατότητα να απομονωθεί οπτικά το WC από τους υπόλοιπους χώρους. Τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν είναι το πλακάκι μοσαϊκού με μαύρες, λευκές και πράσινες πέτρες, δρύινο ξύλο σε δάπεδα και έπιπλα, λευκή ψάθα και λάκα και λεπτομέρειες ορίχαλκου σε φωτιστικά. Στην είσοδο του διαμερίσματος συναντάμε το καμπύλο ιαλοπέτασμα που ανοίγει προς την είσοδο, όπου ο χώρος αποκτά αποθηκευτικούς χώρους, πρόσβαση προς την κουζίνα και το WC ξένων. Ο σχεδιασμός της κουζίνας σε ανοιχτό πράσινο χρώμα και λευκές μαρμάρινες επιφάνειες εμφανίζει στοιχεία που παραπέμπουν στην εποχή κατασκευής του κτηρίου σε συνδυασμό με σύγχρονο εξοπλισμό. Η θέα από το μπαλκόνι προς τη θάλασσα είναι μαγευτική. Στο πίσω μέρος του διαμερίσματος υπάρχει ένας στεγασμένος εξώστης, ένας εξωτερικός χώρος χαλάρωσης, στον οποίο εξασφαλίζεται η πρόσβαση από την κουζίνα, αλλά και το υπνοδωμάτιο. Το χρώμα είναι έντονο σε όλες τις διακοσμητικές και σχεδιαστικές επιλογές και σε συνδυασμό με καθαρές γραμμές κρυφού φωτισμού, αλλά και συγκεκριμένων σημειακών φωτιστικών, ολοκληρώνει τη δημιουργία ενός χώρου στον οποίο συνυπάρχουν όλα τα στοιχεία αρμονικά.